Από την προηγούμενη εβδομάδα το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας είχε εκφραστεί αρνητικά για αυτό το νομοσχέδιο. Ένα νομοσχέδιο που επί της ουσίας προσαρμόζει τις κατευθύνσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τις απαιτήσεις της καπιταλιστικής αγοράς στην καπιταλιστική ανάπτυξη. Και προφανώς όλη αυτή η διαδικασία δεν μπορεί παρά να είναι σε βάρος της συντριπτικής πλειοψηφίας των εργαζομένων και των λαϊκών αναγκών. Στο πρώτο μέρος του νομοσχεδίου που αφορά τα άρθρα 1 έως 47, τα οποία καταψηφίζουμε στο σύνολό τους, θέλουμε να πούμε ότι συνιστούν ένα νέο βήμα ολοκλήρωσης των ιδιωτικοποιήσεων που ξεκίνησαν εδώ και 20 χρόνια με όλες τις κυβερνήσεις και της Νέας Δημοκρατίας και του ΣΥΡΙΖΑ και του ΠΑΣΟΚ, των ανωνύμων εταιριών του δημοσίου που ανήκουν στην Ελληνική Εταιρεία Συμμετοχών και Περιουσίας ΑΕ, δηλαδή στο Υπερταμείο. Και επιδιώκει διαροπάλου την επιχειρηματική δραστηριότητα με βάση τους κανόνες της ιδιωτικής οικονομίας, να υιοθετούν στη βάση της υποχρεωτικότητας τη λογική κόστους κερδοφορίας, να συνεισφέρουν πόρους για την υλοποίηση της επενδυτικής πολιτικής με βάση τις κατευθύνσεις του ΟΣΑ, δηλαδή να τονωθεί το κλίμα επιχειρηματικής εμπιστοσύνης προς τους επενδυτές, στους επιχειρηματικούς ομίλους, να υπηρετηθούν πιο αποτελεσματικά επιδιώξεις του κεφαλαίου χωρίς πολλά εμπόδια. Όλη αυτή η διαδικασία προφανώς θα οδηγήσει σε παραπέρα μείωση της ήδη χαμηλής χρηματοδότησης από τον κρατικό προϋπολογισμό και θα αξιοποιηθεί και ως μέσο πίεσης για τη διεύρυνση της λειτουργίας τους με ιδιωτικο-οικονομικά κριτήρια και όρους κερδοφορίας, ενώ αντικειμενικά και μαθηματικά θα προκύψει αύξηση στα τιμολόγια που θα επιβαρύνουν τους χρήστες στο ήδη επιβαρημένο και άδειο πορτοφόλι τους. Το νομοσχέδιο χαρακτηρίστηκε από τους ίδιους τους εργαζόμενους ως νομοσχέδιο καρμανιόλα. Η κυβέρνηση υλοποιεί το νόμο του ΣΥΡΙΖΑ για την είσοδο ιδιωτών στις αστικές συγκοινωνίες. Έρχεται να σαρώσει και τα τελευταία εργασιακά δικαιώματα που έχουν απομείνει, ενώ συνεχίζει την ιδιωτικοποίηση των αστικών συγκοινωνιών, δίνοντας επιπλέον 25% συγκοινωνιακό έργο στα ΚΤΕΛ. Για πρώτη φορά επιτρέπονται προσλήψεις στις αστικές συγκοινωνίες εργαζομένων με συμβάσεις ορισμένου χρόνου, με διευθυντικό δικαίωμα μέσω συνέντευξης και περιορισμού του ΑΣΕΠ. Ταυτόχρονα δίνει το δικαίωμα στην πρόσληψη μέσω δουλεμπορικών γραφείων με σύμβαση δανεισμού εργαζομένων, ενώ επιτρέπει τη μεταφορά τους μεταξύ των εταιριών που εντάσσονται στην ΕΣΥΠ, δηλαδή στο Υπερταμείο. Θα υπάρχουν εργαζόμενοι πολλών ταχυτήτων και σε δικαιώματα και σε μορφή σχέσης εργασίας, αορίστου χρόνου, ορισμένου χρόνου, εργολαβική, δανεική. Θα υπάρξουν μισθολογικές επιπτώσεις και αυτοί οι εργαζόμενοι είναι εργαζόμενοι χωρίς συγκροτημένα εργασιακά δικαιώματα. Με το άρθρο 42 δίνει παράταση για ακόμα ένα χρόνο στα ΧΤΕΛ και 25% επιπλέον συγκοινωνιακό έργο, συνεχίζοντας την ιδιωτικοποίηση της ΟΣΥ, δίνοντας ζεστό χρήμα στους ιδιώτες, όπως τα χαρακτήρισαν ως κοράκια των αστικών συγκοινωνιών, που έχουν εργαζόμενους με μισθούς πείνας και δουλεύουν πολλές φορές 16 ώρες στο τιμόνι. Δίνεται επιπλέον το δικαίωμα στους διευθυντές η εκποίηση των περιουσιακών στοιχείων, των μετόχων και άλλων περιουσιακών στοιχείων, ενώ δίνει και μπόνους στους διευθυντές. Στόχος είναι η πλήρης απελευθέρωση των μεταφορών και επικοινωνιών, η δημιουργία χώρου μέσω της συρρήκνωσης του μεγέθους και επομένως της λειτουργίας των φορέων του δημοσίου για τη δραστηριοποίηση και άλλων κεφαλαίων στους κλάδους αυτούς. Η απελευθέρωση της ενέργειας σήμερα είναι το πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα παράδοσης ενός χρυσορυχίου στο κεφάλαιο με εξασφάλιση ακόμα πιο φθηνού και ευέλικτου εργατικού δυναμικού. Την ίδια πορεία θα πάρουν και αυτοί οι κλάδοι που κουβεντιάζουμε. Στο δεύτερο μέρος, στα άρθρα 48 έως 110, επίσης καταψηφίζουμε. Το πιο σημαντικό στο δεύτερο μέρος,
του νομοσχεδίου, στο κεφάλαιο Γ, έχει να κάνει με την ανεξάρτητη αρχή πιστοληπτικής αξιολόγησης, που έχει χαρακτηριστεί ως νέος υπερτηρεσίας. Πρόκειται για ένα νέο μηχανισμό ασφιχτικής παρακολούθησης των οικοκυριών και των επαγγελματιών που έχουν χρέη στην εφορία και τους δημόσιους οργανισμούς, σε μια συγκυρία που τα λαϊκά νοικοκυριά και οι καταστηματάρχες φτύνουν στην κυριολεξία αίμα για να τα βγάλουν πέρα από την ακρίβεια και την έκρηξη των τιμών της ενέργειας και που η κυβέρνηση διαφημίζει τα διάφορα αυτά επιδόματα ψίχουλα ως μέτρα στήριξης, συγκροτεί ένα μηχανισμό που είναι θηλιά για το λαό, προκειμένου να παρακολουθεί σε κάθε βήμα τις συναλλαγές του, να σκανάρονται όλα τα οικονομικά δεδομένα φυσικών προσώπων και επιχειρήσεων, από οφειλές προς την εφορία, τα ασφαλιστικά ταμεία, τις ΔΕΚΟ, ακόμα και τους φορείς τοπικής διοίκησης, προκειμένου να υπάρξει πλήρης καταγραφή της συναλλακτικής του συμπεριφοράς και να μπλοκάρει τη δυνατότητα αγοράς με πίστοση. Μάλιστα, αυτά τα στοιχεία θα μπορούν να δίνονται και σε ιδιώτες, δηλαδή τράπεζες, εταιρείες διαχείρισης κόκκινων δανείων, αλλά και άλλες επιχειρήσεις φλουγανεμπορίου, προκειμένου να χορηγήσουν δάνεια, να ρυθμίσουν οφειλές ή να δώσουν πίστοση για την αγορά ενός προϊόντος ή μιας υπηρεσίας, ενώ θα μπορούν να χρησιμοποιηθούν ως μέσο πίεσης και εκβιασμού από διάφορα ιδρύματα προς τους οφειλέτες, αφού ταυτόχρονα θα υπάρχουν και όλα τα περιουσιακά του στοιχεία. Στο τρίτο μέρος του νομοσχεδίου, στα άρθρα 111 έως 122, θα τα καταψηφίσουμε. Σε αυτό το μέρος του νομοσχεδίου αναφέρεται στην συγκρότηση του Κεντρικού Μητρώου Πιστώσεων. Η λειτουργία του, που είναι το πρώτο σύστημα αρχειοθέτησης δεδομένων προσωπικού χαρακτήρα που θα τηρείται στην Τράπεζα της Ελλάδος, εντάσσεται στο τέταρτο πυλώνα του Εθνικού Σχεδίου Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας. Όπως αναφέρεται, θα λειτουργεί συμπληρωματικά με άλλα κρατικά εργαλεία, όπως το Γραφείο Δημοσίων Πιστώσεων, την Ανεξάρτητη Αρχή Πιστοληπτικής Αξιολόγησης που αναφέραμε προηγουμένως, το Μητρώο Παρακολούθησης Ιδιωτικού Χρέους και το Σύστημα Τηρεσίας. Όλα αυτά τα εργαλεία έρχονται να συμπληρώσουν το οπλοστάσιο του κράτους και των κυβερνήσεων για να επιτύχουν μια σειρά από στόχους. Να αντιμετωπίσουν ανοιχτά ζητήματα διαχείρισης της καπιταλιστικής οικονομίας, όπως είναι το πολύ υψηλό ιδιωτικό χρέος που ξεπερνά τα 250 δισεκατομμύρια ευρώ και το ζήτημα των κόκκινων δανείων. Να ενισχύσουν το τραπεζικό σύστημα και τους επιχειρηματικούς ομίλους που δραστηριοποιούνται στις κεφαλαιαγορές, ελαχιστοποιώντας κινδύνους στην δραστηριότητά τους. Να εξυπηρετήσουν τα διάφορα φαντ, τα οποία έχουν πάρει μεγάλο μέρος των κόκκινων δανείων, αφού, όπως αναφέρεται στο ίδιο το κείμενο του νομοσχεδίου, θα διευκολύνει σε μεγάλο βαθμό την ικανότητα των επενδυτών να τιμολογούν τον κίνδυνο στη δευτερογενή αγορά των μη εξυπηρετούμενων δανείων. Και βέβαια θα σφίξει ακόμα περισσότερο τη θηλιά στα λαϊκά νοικοκυριά, σε μικροεπαγγελματίες που έχουν οφειλές προς το δημόσιο είτε προς τις τράπεζες, ενώ μπορεί να αποτελέσει την υποδομή και για άλλες κρατικές λειτουργίες, όπως για παράδειγμα το πτωχευτικό κώδικα. Θυμίζουμε ότι στην ίδια λογική ήταν σχετική νομοθεσία ρύθμισης της κυβέρνησης του ΣΥΡΙΖΑ το 2018, που προέβλεπε την πρόσβαση των τραπεζών καθώς και επιχειρήσεων υποκρατικό έλεγχο, όπως ΔΕΗ, ΕΙΔΑΠ, ΕΙΑΘ, οι οργανισμοί τοπικής αυτοδιοίκησης και άλλοι οργανισμοί, στα απόρριτα φορολογικά στοιχεία που τηρεί ο φοροεισπρακτικός μηχανισμός μέσω του ηλεκτρονικού συστήματος τάξης. Για τους μικροεπαγγελματίες που έχουν συσσωρεύσει χρέη είτε από την προηγούμενη φάση της καπιταλιστικής κρίσης, είτε με τα κυβερνητικά lockdown, την φοροεπιδρομή των τελευταίων χρόνων και την αναδουλειά, και τη νέα φάση της κρίσης με τις υπέρογγες ανατιμήσεις στην ενέργεια, στις πρώτες ύλες και αλλού, οι δύο αυτοί νέοι μηχανισμοί είναι στην κυριολεξία βραχνάδες στη μάχη για επιβίωση των μικροεπαγγελματιών. Σε αυτή την πραγματικότητα πρέπει να προσθέσουμε το απόλυτο τίποτα στις εξαγγελίες του Πρωθυπουργού στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης για την στήριξη των αυτοαπασχολούμενων, των πολύ μικρών επιχειρήσεων που παλεύουν για επιβίωση. Ενώ αντίθετα,
χρηματοδοτήσεις, φορολογικά κίνητρα, πακέτα για την πράσινη και ψηφιακή οικονομία. Κατευθύνονται στους επιχειρηματικούς ομίλους και σε ορισμένες δυναμικές μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Φυσικά ούτε κουβέντα για διαγραφές χρεών για τους μικροεπαγγελματίες, ενώ δισεκατομμύρια χαρίζονται ή διαγράφονται όταν πρόκειται για μονοπωλιακούς ομίλους. Ως ΚΚΕ έχουμε κατ' επανάληψη καταθέσει συγκεκριμένες προτάσεις και με τη μορφή τροπολογιών και με την πρόταση νόμου για την ανακούφιση των αυτοαπασχολούμενων και των πολύ μικρών επιχειρήσεων από τα δυσβάσταχτα χρέη, για διαγραφές χρεών σε εφορία, τράπεζες, δήμους, για φορολογικές ελαφρύνσεις που θα αυξήσουν το διαθέσιμο εισόδημα, όπως η κατάργηση του επιτιδεύματος, του ΦΠΑ, του ειδικού φορού κατανάλωσης, επαναφορά του αφορολόγητου στα 12.000 ευρώ και πολλές άλλες προτάσεις για μέτρα που θα μειώνουν τις τιμές στην ενέργεια. Μόνο, και η άποψή μας είναι αυτή, ότι επειδή από το ένα αυτοί μπαίνουν και από το άλλο βγαίνουν, μόνο η ανυποχώρητη και διαρκής διεκδίκηση και οργανωμένος αγώνας των μικροεπαγγελματιών μπορεί να αποτρέψει πληστηριασμούς, αναγκαστικές κατασχέσεις, διακοπές ρεύματος σε όσους δεν μπορούν να ανταποκριθούν. Στο πέμπτο μέρος του νομοσχεδίου, και συγκεκριμένα στο άρθρο 126, το οποίο και καταψηφίζουμε, επανερχόμαστε όμως, τοποθετηθήκαμε στην πρώτη συνεδρίαση και αφορά τις ρυθμίσεις για ακίνητα νησίδων των Δωδεκανήσων. Ουσιαστικά αφορά μια διαδικασία και τις προϋποθέσεις αναγνώρισης κυριότητας σε ιδιώτες για κρατικές εκτάσεις, οι οποίες είχαν παρακορηθεί κατά κυριότητα σε φυσικά πρόσωπα με συμβολικό τίμημα. Έχει ένα ενδιαφέρον να μας πει ο Υπουργός πώς, πότε και από ποιον έγινε αυτή η διαδικασία. Για τις αποφάσεις αυτές η κυβέρνηση λέει στη σελίδα 357 ότι συντάχθηκαν συμβολογραφικές πράξεις οι οποίες στο πλαίσιο κτηματογράφησης αυτών των νήσων αμφισβητήθηκαν με αγωγές εκ μέρους του ελληνικού δημοσίου ως παραχωρήσεις παρά μη κυρίου. Πώς, από ποιον φορέα του δημοσίου και γιατί αμφισβητήθηκαν. Επίσης αναφέρει ότι ακόμα και αν δικαιωθεί το δημόσιο κατά τη διεκδίκηση των ελόγα κινήτων στο πλαίσιο εκδίκασης των κτηματολογικών αγωγών, υφίσταται, όπως λέει, ήδη το νομοθετικό πλαίσιο για την εκ νέου παραχώρηση των ακινήτων αυτών στους ήδη νομίστους, το οποίο και πρόκειται να ενεργοποιηθεί για λόγους εθνικής πολιτικής και ενίσχυσης των ακριτικών περιοχών. Η κυβέρνηση δηλαδή προτείνει την απόσυρση των εμπράγματων δικαιωμάτων του ελληνικού δημοσίου ως προς τα ακίνητα που βρίσκονται στις εν λόγω νησιωτικές περιοχές και την αναγνώριση των ήδη νομέων και κυρίων των ακινήτων αυτών με τις οριζόμενες προϋποθέσεις. Γιατί τα λέμε αυτά? Διότι το να δίνει στον ιδιώτη προτεραιότητα έναντι του κράτους με δικαίωμα κυριότητας και μάλιστα σε περιοχές που συνδέονται με εθνική κυριαρχία είναι σοβαρότατο πολιτικό ζήτημα, αφού ο ιδιώτης ιδιοκτήτης μπορεί να λειτουργήσει με διάφορα και με διαφορετικά κριτήρια, και ξέρουμε πάρα πολύ καλά πώς λειτουργούν οι ιδιώτες σε συνθήκες οικονομίας της αγοράς μέσα στον καπιταλισμό. Και δεν είναι τυχαίο το γεγονός ότι κάποιος κρατικός φορέας έχει κάνει αγωγή. Άρα εδώ πρέπει να δοθούν εξηγήσεις. Για το άρθρο 127 που αφορά τον Δήμο Ελευσίνας ως πολιτιστική πρωτεύουσα Ευρώπης για το 23. Εμείς δεν θα πούμε όχι στην παραχώρηση της χρήσης των ακινήτων στο Δήμο. Θα ψηφίσουμε παρόν. Διότι το παρόν γιατί? Διότι εκτός όλων των άλλων αυτός ο θεσμός της πολιτιστικής πρωτεύουσας χρησιμοποιείται κυρίως για την προπαγάνδα των αξιών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αυτής της Ένωσης, των μονοπωλίων, της ανεργίας, των πολέμων και της ενεργειακής φτώχειας, που σε πολλές περιπτώσεις ισοπεδώνει ακόμα και εξαφανίζει λαϊκούς πολιτισμούς, περιθωριοποιεί κάθε προοδευτική καλλιτεχνική έκφραση και δημιουργία. Έχοντας εξάλλου και την αντίστοιχη πείρα από τις προηγούμενες πολιτιστικές πρωτεύουσες,
Αλήθεια, τι άφησαν στον πολιτισμό και στις υποδομές των άλλων πόλεων? Πάτρα, Λάρισα, δεν ξέρω πού αλλού ταξίδεψε αυτή η πολιτιστική πρωτεύουσα, αυτός ο θεσμός. Αξιοποιούνται τέτοιοι θεσμοί και καλλιεργείται συστηματικά ως ευκαιρία και για επενδύσεις. Για να κερδίζουν εργολάβοι, οι διάφοροι χορηγοί, τουριστικοί όμιλοι. Και θέλω να σας θυμίσω μόνο ότι μετά τις φωνικές πλημμύρες στη Μάνδρα είναι που ξεκίνησε η κουβέντα για το πρόγραμμα Ελευσίνα Πολιτιστική Πρωτεύουσα της Ευρώπης. Τι ηρωνία, τι υποκρισία πραγματικά. Ακόμα είναι έντονα τα σημάδια αυτής της ανίποτης τραγωδίας. Είναι προτιμότερο τα χρήματα αυτά να δοθούν στους Δήμους για τις λαϊκές ανάγκες και δεν θα είναι λίγα, από ό,τι πληροφορούμαστε είναι αρκετά αυτά τα χρήματα. Και για το άρθρο 128 που αφορά την παραχώρηση σε όμορους Δήμους κοινοφελών χώρων και χώρων κοινωνικής ανταποδοτικότητας του Μητροπολιτικού Πόλου, Ελληνικού Αγίου Κοσμά κτλ. Δεν θα το ψηφίσουμε και δεν θα το ψηφίσουμε γιατί θεωρούμε ότι είναι τα τριάκοντα αργύρια για να σταματήσουν οι Δήμοι να φωνάζουν, να διαμαρτύρονται για τις συνθήκες που θα δημιουργηθούν από την οικοδόμηση μιας νέας πόλης δίπλα στους όμορους Δήμους, που σε τελική ανάλυση θα τα πληρώσουν οι ίδιοι οι δημότες. Αυτά δεν θα συνεχίσω άλλο, όπως και οι υπόλοιποι, γιατί είναι πολλά τα άρθρα. Θα ολοκληρώσουμε την τοποθέτηση στα πιο σημαντικά, στα πιο βασικά άρθρα, αύριο κατά την Β' ανάγνωση. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε.